Να το κοιτάω. Αλλά μετά το άφησα πάλι γιατί ένα τσιγαράκι, μα δεν έχει φράγκο, είναι μπατηράκι. Πλάκας είναι αυτό το αγόρι. Πέτρα! Μάρι! Ρίξτε πάνω. Ένα κομμάτι. Α, εδώ πρέπει. Μια ιδέα κάπου να τη στήσει, όποιος κι αν περάσει τσιγάρο να ζητήσει. Βαγγέλη, μου φεύγεις από το πλάνο. Παραπάνω, στη γωνιά του δρόμου τρακάρει πολυτσμάνο, μαγαζί του τύχη λίγο παραπάνω, στη γωνιά του δρόμου τρακάρει πολυτσμάνο. Μήπως σου μυρίζω αλκοόλ θα τα πει. Όχι καθόλου. Έχω πει τόσο πολύ που πια δεν νιώθω τίποτα. Κάνει το κορόιδο, σούλα το κοιτάει και με κόλπο έξυπνο τον εκερετάει. Και πάνω του δώσες πόλεμος. Δίχως να τα χάσει το πιτσιρικάκι, κάποιο πολυτσμάνο ζητάει τσιγαράκι. Δίχως να τα χάσει το πιτσιρικάκι, κάποιο πολυτσμάνο ζητάει τσιγαράκι. Λοιπόν, αυτό θα το ξαναπούμε μετά, γιατί το αφήσαμε. Δεν πειράζει αγόρι μου. Η τροφή του καλλιτέχνη παρακαλώ αυθόρμητα το χειροκρότημό σας. Παρακαλώ αυθόρμητα. Το making of. Παλαμακατζού που έφυγες. Το ξέρω, αυτός πολύ καιρούς. Το βάλα.